Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Σουζάννα. Άντε. Και σήμερα δεν είμαι μόνη μου. Έχω κραγιόν. Ναι, συγκατάξει. Ο Γιάννης. Γιάννη μου, τα κορίτσια. Κορίτσια Γεια σας, Γιάννη. κορίτσια μου. Γεια σας, κορίτσια μου. Τι μου κάνετε? Σταμάτα. Γιατί? Τι κοροϊδεύεις? Δεν κοροϊδεύω, ρωτάω τι μου κάνουν. Κοροϊδεύεις το προηγούμενο intro μου. Εντάξει, το έχει αγαπήσει ο κόσμος. Όπως έχετε καταλάβει και από τον τίτλο, ο Γιάννης είναι το αγόρι μου. Είναι η πρώτη σου. Η πρώτη του δημόσια εμφάνιση στο κανάλι μου στο YouTube. Γιατί έχουμε κάνει και ιδιωτική εμφάνιση στο κανάλι σου YouTube. Όχι, εννοώ ότι έχεις βγει σε πλανάκια. Έχω παίξει λίγο μπαλίτσα. Έχεις παίξει και μπαλίτσα και στην Τζέννη στο βίντεο. Γεια Που σου. σε έκανε. Σε αποκάλυψε. Γεια σου, Τζέννη. Σήμερα είναι εδώ ο Γιάννης για να κάνει recreate αυτό το look. Αυτό, είπα να τον βοηθήσω. Το concept ήταν να κάνουμε ένα boyfriend does my makeup βίντεο γιατί το ψήφισε το κοινό. Με ρώτησε. Εγώ ρώτησα. Εσύ δεν το ξέρεις. Ναι. Το είδα πριν λίγο πλέον. Και τι ψήφισες? Δεν ψήφισα τίποτα. Να, ψήφισε ο κόσμος για σένα. Ναι. Boyfriend does my makeup, αλλά για να μην το βασανίσω, επειδή. Εντάξει. Νομίζω ότι θα μας έπαιρνε και πάρα πολύ ώρα και δεν. Δεν είναι γι' αυτό. Είναι απλά έτσι θα το κάνω καλύτερο και θέλω να μπορώ να σου αποδείξω ότι αυτό που θα κάνω θα είναι καλύτερο. Ναι. Ναι, για να τον βοηθήσω τέλος πάντων, έκανα το μισό μακιγιάζ τώρα μπροστά του για να δει. Του έχω βάλει εδώ τουλάχιστον τα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσει γιατί μέσα από. Άμα θέλω, μπορώ να πάρω κι άλλα. Μπορείς, αλλά μπαλίτσα, από δύο τεράστια. Δημιουργική ελευθερία. Έχεις την δημιουργική ελευθερία. Δηλαδή αντί για καφέ σκιά μπορείς να βάλεις. Μπλε. Δεν έχω. Επίτηδες δεν έχεις. Εννοείται ότι για να τον δυσκολέψω έχω βάλει eyeliner, το οποίο πρέπει να βάλεις κι εσύ. Είναι η μαύρη γραμμή. Το κατάεις. Ναι, το Σιγά τώρα θα κάνω εγώ τον guys άλλο. Έχω κάνει λοιπόν το μισό μακιγιάζ. Το είπαμε 15 φορές. Φαίνεται κιόλας. Πάμε. Δεν μπορώ να συγκεντρωθώ, με κόβει συνέχεια. Και θα κάνω λοιπόν εγώ το άλλο Ναι, μισό. αλλά εννοείται μπορείς να πάρεις άλλα χρώματα. Δηλαδή, αν θες να βάλεις κόκκινο κραγιόν γιατί πιστεύεις ότι ταιριάζει με την καφετή σκιά που θα διαλέξεις, μπορείς να πάρεις κόκκινο. Τέλος πάντων, του έδειξα το μακιγιάζ, μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Το άλλο μου μισό πρόσωπο είναι μόνο δικό σου. Πινέλα δεν του έχω δείξει καθόλου. Γύρω λίγο όμως. Πώς έτσι? Πώς θα σε γράψω από εδώ. Ναι, Έτσι, αλλά να πώς θα βλέπεις. γίνει? Να σου βάλω από εκεί το monitor, να βλέπεις εσύ αν βλέπω εγώ. Ναι. Ωραία. 2 λεπτά, λέγει monitor. Επιστρέψαμε. Επιστρέψαμε. Και είμαστε ζωντανά. Για πες. Λοιπόν, επειδή έχω μελετήσει τις καινούργιες τάσεις, Ναι. γελάς, Ναι. έχω κάνει το homework μου. Σιγά Θα που έκανες homework. θα παίξω πρώτα μπαλίτσα με ένα Με ένα. primer. Όχι. Ναι, είπαμε θα βάλεις πρώτα το primer, αλλά δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό primer. Όχι. Όχι. Θα βάλω primer μαζί με το άλλο και θα τα ανακατέψω, είπα. Και Οκ. θα παίξω μπαλίτσα έτσι να κερδίσουμε χρόνο. Λοιπόν, Δείξτε. αυτό Ναι. αυτό. Ναι, αυτό. το οποίο είναι Fenty Beauty by Rihanna. Instant Retouch Primer. Ναι, ναι, ναι. Κλασικά πράγματα. Ναι. Πειράζει που έχω τριχά. Όχι. Δεν ξέρω, αλλά πιστεύω πως Μπορεί να όχι. πειράζει, λες. Να το βάλω εδώ. Όχι, βάλει το εδώ και εδώ έχεις τρίχα. Και εδώ έχω τριχά. Βάλει το ρε παιδί μου, δεν Φαίνεται, πειράζει. Ακούω από και εδώ τρίχα. Δεν πειράζει. βάλε. Δεν πειράζει. Φτάνει. Πολύ έβαλες. Σαν σως είναι. Έτσι κάνουν και το ξέρεις και τη σως στα σουβλέτ ειδικά. Θέλουν τη μαγιονέζα να κατέβουν κέτσαπ και κάνουν σως. Σως μαγιο κέτσαπ. Αυτό. Ωραίο το πράγμα. Ναι. Αφού λοιπόν εγώ τώρα με Ανακάτεψε. αυτό το κόλπο το οποίο. Είναι προ. Δεν. Δεν είναι αστεία αυτά. Να το πάρτε το. Λοιπόν, αυτά είναι κόλπα που δεν έχουν βγει ακόμα, ξέρετε, στην αγορά. Ναι. Εδώ, τάκα της, τάκα της. Τάκα της, τάκα της. Και τάκα γίνεται της, τάκα με της. την Και τρίχα. γίνεται με την τρίχα ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα έχουμε εδώ πέρα, όπως βλέπετε. Λοιπόν, αυτό ναι, και εγώ κάτσε έτσι. Με τα δάχτυλα, στο βάζω. Με τα Αν δάχτυλα. έβλεπες το κανάλι μου θα ήξερες ότι γενικά Χάρη δεν το πιάνω τη βλέπω μούρη το. μου με τα δάχτυλα, αλλά Το κανάλι σου συνέχεια. Τι. δεν μπορώ τα δάχτυλα στη μούρη. Βάλουμε λίγο ακόμα γιατί το χρειάζεσαι. Τι είπες? Δεν μπορώ να μου πιάνεις τη μούρη, πεθαίνω. Κάνουμε ένα Σωματεπί. ελαφρύ μασαζάκι για να ανοίξουν οι πόροι και να απορροφήσουν τέλεια το πομάντ εδώ που έχουμε φτιάξει. Καλά, αυτό τι γίνεται τώρα με αυτό, απλά θα μείνει έτσι αυτό, πώς θα φύγει αυτό. Το ταμπονάρεις λογικά με κάτι, όχι. Είναι make-up με primer μαζί. Τα. Θα δεις που είπαμε. Για να δεις, το κόλπο αυτό θα κάνει παπάδες, να με θυμηθείς. Εδώ μόνο λίγο δουλίτσα αφήνουμε.
να απορροφήσει εδώ καλά η πόρη. Μπράβο. Να με έχει πνίξεις. λίγο εδώ πέρα. Εδώ έχει γίνει ένα λαθάκι, αλλά θα το ξεπεράσουμε. Μπορώ να ταμπονάρω με κάτι Μπορείς. ή δεν πρέπει? Μπορείς. Με αυτό? Μας κάνει αυτό? Μπορώ να ταμπονάρω και με αυτό? Ναι, μπορείς. Α, ναι. Ναι. Αξίζει. Περίμενε να το καθαρίσουμε λίγο. Μασαζάκι. Γουστάρεις? Δεν μπορώ. Το κάνεις για να με τιμωρήσεις που απλά σε παρακάλεσα να κάνουμε αυτό το βίντεο, έτσι δεν είναι? Αγάπη μου, εγώ δεν τιμωρώ κανένα. Αυτή τη στιγμή μιλάμε τώρα, διδάσκω. Ναι, νομίζω φτάνει. Είμαστε εντάξει. Πώς το Ταμπονάρουμε έκανες έτσι? λίγο και από την Δεν είναι άλλη. δυνατόν. Θα ταμπονάρουμε και Μογιατζή. με αυτό. Κοίταξε, έχει γίνει δουλίτσα. Ναι. Ταμπονάρουμε λίγο. Έχεις μάθει τη λέξη ταμπονάρουμε. Ταμπονάρουμε. Ταμπονάρουμε όμως ξέρεις practically τι σημαίνει. Ταμπονάρουμε. Ταμπονάρουμε. Το ταμπον στα γαλλικά Ναι. είναι αυτό που βουλώνει. Α, γιατί ο Γιάννης είναι half French και τα καταλαβαίνει όλα αυτά. Σαν στάμπαρ, σαν κάτι, ξέρεις, κλείνει κάτι. Δηλαδή μπορεί, ας πούμε, όταν βάζανε σφραγίδες, μπορεί να είναι άραγε πίσω αυτό να ενώσει την κίνηση. Το... Ναι. Α, έτσι το... Μπράβο, ακριβώς αυτό είναι Αγιά το σου, ταμπονάρι. ναι. Ναι. Αγιά σου, Μπράβο. έτσι είναι, το θυμήθηκα Όχι τώρα. τόσο δυνατά, ξύλο. Κοίτα να δεις. Όχι, δεν θέλω. Όχι, κοίτα σε παρακαλώ. Έχει γίνει δουλίτσα. Δεν είναι. Γίνονται πραγματάκια. Είδες που τα ανακάτεψα μαζί. Κερδίζεις και χρόνο. Εντάξει. Έχω κάνει δουλίτσα. Ναι, δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό σου λέω. Λοιπόν, αφού όπως είδατε αναμίξαμε εδώ πέρα με αυτές τις καινούργιες τεχνικές τα δύο προϊόντα. Ναι. Τώρα Τώρα τι είπαμε? Έχει πολύ πράγμα για να διαβάσω λίγο. Θα σε άμενα, ούτε αυτό είναι αντιρρητικό. Κονσίλερ. Αυτό βάλαμε. Εδώ λέει. Lip, ναι. Εδώ. Καμία καπέλα, που λέει το αλάνα. Eyelash. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Είσαι σίγουρος ότι αυτό ήταν το... άσε τον ειδικό. Ο Χριστός και η μάνα του. Πάμε για κάποιο είδους size. Κλείς τα μάτια σου. Κλείς τα μάτια σου. Θέλει συγκέντρωση στο eyeliner. Εσύ συγκεντρώσου. Όχι. Νιώθω ότι είναι λάθος. Κλείς τα γαμάτο είναι. Δεν είναι κακό. Μην κοιτάξεις. Όχι. Δεν είναι κακό. Έχει άποψη. Έχει κάποια άποψη. Εδώ λίγο θέλει λίγη δουλίτσα. Τι έχω κάνει. Ωραία, δεν θα το κοιτάξω. Από Μην εδώ το και πέρα δεν κοιτάς, κοιτάω μην στο κοιτάς, υπόσχομαι. μην Απλά βλέπε αν φαίνεται σωστά τη τεχνική σου. Παπάδες φαίνεται να έχω κάνει εκεί πέρα. Μάλιστα. Σαν παγόνις έχω κάνει. Σαν κραγιόν είπαμε. Έχεις χάσει ένα βήμα. Έχω Θες να σε χάσει ένα βοηθήσω? βήμα. Άντε, πες μου ποιο είναι. Έχεις ξεχάσει τις σκιές. Α, Είναι οι εδώ σκιές. μέσα, γι' Α, αυτό που κάνεις από κάτω. Ναι, έχω βάλει λίγο μόβ από κάτω. Α, γεια σου. Λοιπόν, το οποίο το κάνεις με αυτό εδώ. Ναι. Έχουμε αυτές τις επιλογές. Όπως βλέπετε. Μπράβο, έκανε και focus, θα έχω μάθει τα κόλπα. Μαρέγκα, τσάι, τάρτα, ωραία πράγματα. Μην το πας ανάλογα με το τι θα έτρωγες. Μπορώ να Πάρ' το ανάλογα με... ανακατέψω δύο. Ναι, Α, μπορώ. ναι, βέβαιος, αφού σου αρέσει το ανακάτεμα, καταλάβαμε. Άρα, κοίταξε να δεις, επειδή έχει σοκολατίτσα Ναι, και peaches and cream που μου αρέσουν, ναι, θα κάνω μια μίξη. μάλιστα. Λίγο peaches and cream Όχι και λίγο, το έχεις. και λίγο chocolate. Και παίζω μπαλίτσα από κάτω εδώ, αν θυμάμαι καλά. Σοπ. Τι, δεν είναι καλό. Καλό είναι, καλό είναι. Εντάξει, βέβαια, λάθος τεχνική να βάζεις σκούρο κάτω τα μάτια. Παναγία και Χριστέ, αγάπη μου. Καλύπτουμε το μαύρο κύκλο, δεν δημιουργούμε. Έχεις βάλει σκούρο πολύ τώρα εδώ κάτω, Ναι. αυτό που βάλες. Χωρίς να το Δεν βλέπω. πειράζει, δεν πειράζει. Θα βάλω και από Μπορείς πάνω, να- να το κάνω και από πάνω, να γίνει ενιαίο ο μαύρος κύκλος. Μπορείς να κάνεις και blend μετά. Κοίτα, η αλήθεια είναι το chocolate δεν ανακατεύτηκε πολύ καλά με το, Ναι. με το έχασε, ρε παιδί μου. Ναι, ναι, ναι. Να πάρω ένα άλλο πιο καθαρό, με αυτό μπορώ. Ναι, ναι, ναι. Γιατί εντάξει, ας πούμε, τελικά κάποιοι συνδυασμοί μπορεί να μην είναι και τόσο Ναι, καλοί. ναι, το θέμα είναι να το σώζουμε. Αυτό. Προς τα πάνω, προς τα κάτω. Να σου πω, Εντάξει. να σου πω ένα tip. Αν έχεις κάνει μπουρδα εκεί κάτω, Ναι. μπορείς να πάρεις λίγο concealer. Όχι, μ' αρέσει. Είμαι ευχαριστημένος από το αποτέλεσμα. Τώρα παίρνεις άλλη σκιά, μάλιστα.
Ναι. Στο κινητό βλέφαρο. Δεν Α, έχεις βάλει μπράβο, το τίποτα. κινητό βλέφαρο. Ναι. Δεν έχουμε παίξει μπαλίτσα στο κινητό Ναι. βλέφαρο. Δεν έχω βάλει βέβαια τίποτα σε Α. γλυτεροειδές. Αλλά ναι, Δεν έχεις βάλει τίποτα σε γλιτροειδές. τίποτα. Είναι ματ το μάτι μου. Και έχεις ανοίξει παλέτα που είναι όλα γκλίτερ. Ξέρεις, σκέφτομαι να κάνω έτσι για την τρέλα. Ου. Δείτε εδώ τι θα κάνουμε τώρα. Λοιπόν, να βλέπει και το κοινό. Ναι, ναι. Εδώ που έχουμε λοιπόν αυτό εδώ. Ναι. Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνω εγώ. Ναι. Έτσι, γιατί είμαι αναποφάσιστος γενικότερα. Άρα θα παίξω μια μπαλίτσα εδώ τάκα της. Μου τις καταστρέφει. Και μιλάμε τώρα εντάξει. Μου τις κατέστρεψες. Όχι, όχι, είναι πολύ καλό αυτό που έκανα. Μου κατέστρεψες την παλέτα. Δεν πειράζει, σου στέλνουν συνέχεια. Δεν ξέρουμε τι θα δώσει. Ζούμε στην κόψη του ξηραφιού, Ναι, κατάλαβες. ναι. Πάμε και από κάτω. Και τι κάτω βάζεις λάθος. Δεν είναι καθόλου κακό. Πράσινο. Ναι. Έτσι και την τρέλα. Αυτό ναι, δεν φαίνεται, να βλέπει και το κοινό. Εμένα βλέπει το κοινό Ναι, ότι ναι. βάζουμε Εδώ, πράσινο αυτό, γλυτεράτο για την τρέλα. Ναι. Ποιο είναι, δείχνεις. Εδώ. Ναι, ναι. Α, Δεν βλέπω. Αυτό εδώ. Α, αυτά είναι. Κοίτα εδώ τώρα. Αυτό τι δίνει. Δίνει μια εξαιρετική αίσθηση βάθους. Ναι. Νομίζω ότι είμαστε εντάξει με τα μάτια. Είναι πολύ ωραίο. Όχι, πρέπει να σου βάλω μάσκαρα. Μάσκαρα, ναι. Και τώρα πάμε. Let's do some magic. Δεν μας πειράζει, δεν μας πειράζει. We'll work with it. Ναι. Ναι, εντάξει. Βλέπω μια μαύρη κουκίδα στη μύτη μου, τη βλέπω. Θα φύγει, θα το φτιάξουμε. Λοιπόν, για να ξέρετε κορίτσια μου, όταν συμβαίνουν τέτοια λάθη, Ναι. τα οποία συμβαίνουν, εντάξει, είναι part of the job, ρε παιδί μου, τι να κάνεις τώρα. Παίρνεις λίγο από αυτό εδώ, όπως βλέπετε. Και Δεν το βλέπετε. βάζει. Θα κάνω εδώ πέρα. Έλα, βρε παιδί μου, δείξε. Να το έχεις. Αυτό είναι. Ναι. Ωραία. Και το βάζεις εκεί που έγινε η μπιπ. Ματσακολιά. Και τώρα δεν έχει τίποτα μάλλον. Τώρα βλέπω κάτι μπέζ στη μύτη μου. Δεν πειράζει. Θα το κάνουμε έτσι και θα απορροφηθεί. Α, να το δείξω κοντινό. Τελείωσε το. Λοιπόν, δεν το βλέπω. Κάνει καλό focus. Έγινε πολύ καλό φόβο. Να δείξω και το δικό μου. Κάνει καλό focus. Το δικό σου, το δικό μου. Ρούζ. Πινέλο, ρούζ. Ναι. Ρούζ, το οποίο το λένε ρούζ γιατί ρούζ στα γαλλικά σημαίνει κόκκινο. Καταλάβετε, είναι πολύ απλό. Πολλοί δεν το σκέφτονται. Ναι, Βάζουμε λίγο κόκκινο δηλαδή. Ενώ ναι. οδηγείς. Ένα κοκκινάδι που λέγανε και οι γιαγιάδες. Με έτσι το λέγανε οι γιαγιάδες. Θα πάμε Να πολύ πάρεις μετά λίγο. με αυτό, το make-up. Να πάρει λίγο εδώ πέρα, ρε παιδί. Τι μας λείπει, πιστεύεις, κοίτα το καλά Ναι. αυτό, κοίτα. Το κραγιόν οπωσδήποτε. Δεν βλέπεις Κραγιόν μια οπωσδήποτε. λάμψη. Εδώ. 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 Ναι. Ναι, τη βλέπω αυτή τη λάμψη. Ήταν αυτό το άσπρο εκεί. Αυτό εδώ, Ναι. έχεις δίκιο. Της Εντάξει, τριχάνας. ξεχνάμε κι εμείς. Ναι, μπαμ. Δείτε εδώ παρακαλώ. Μπουμ. Τι έχουν φτιάξει οι άνθρωποι, έτσι. Οι άνθρωποι τη φτιάξει, μας τυφλώνουν Είναι και του τα Facebook, φώτα. είναι αυτό, γιατί λέει φουμπού. Fenty Beauty. Α, λοιπόν, αυτό με το shade λογικά. Α, ναι, Ναι, ναι. Μπορεί να μπορείς λειτουργήσει με με το shade. Κάτσε να βλέπω. Α, εδώ παίζουμε μπαλίτσα δηλαδή. Ναι. Α, μια χαρά είναι με το shade. Είδες, τι το φοβάσαι. Ωραία Να ξέρεις και είναι- τελευταίο. Τι γελάς έτσι. Δεν μπορώ να σε κοιτάω. πώς είναι. Τελευταίο step για το μακιγιάζ μας Ναι. είναι το κραγιόν. Μπορείς να βάλεις αυτό που έβαλα Σε βλέπω εγώ στο monitor. Αχ, Θεέ μου. ή μπορείς να βάλεις κάποιο άλλο χρώμα. Άλλο χρώμα θα πάρω. Τι θες, Σιγά θες τώρα μην κόκκινο. ακολουθήσω, δηλαδή, όλα λάθος έχεις κάνει εσύ. Τι ξέρεις εσύ. Ναι. Εντάξει, πρώτη φορά είναι. Στο μυαλό μου το Είμαι είχα. εντάξει. Θα σου πω, να το φτιάξουμε λίγο. Πες τι είναι, να φτιάξουμε για να το Είπαμε, δω. Είναι η είπαμε, ώρα. γιατί όταν γίνονται λάθη τι κάνουμε. Το είπαμε αυτό. Concealer. Μπράβο. Πού είναι το concealer. Και το φτιάξαμε. Ναι. Το πρόβλημα. Μπορεί να κοιταχτώ. Να κοιταχτώ. Περίμενε. Μήπως θέλω κάποιο final touch. Κάτι να ταμπονάρω, μήπως. Τι είπες. Κλείσε τα μάτια, πλησία στο monitor με Όχι, κλειστά δεν θα τα δω μάτια. στο monitor, Πώς γιατί θα το πρέπει δεις, να το πού δω, θα ε. δεις? Κοίταξε τώρα να σου πω. Κοίτα, είχαμε. Θα Εντάξει, σου πω τι έγινε. πες μου πήγε κάτι λάθος. Τεχνικά, Δεν είσαι τεχνικά θα σου πω. Είναι άρθρο. Έχεις βάλει ωραία το highlighter. Εγώ στο είπα. Ναι. Ότι έκανα καλή Δεν είναι κίνηση με κακό. το δάχτυλο. Όμως, αυτά εδώ τι είναι. Εκεί ήταν, είπαμε, λαθάκι, βάλαμε. Πρέπει να λίγο. πούμε όμως δεν το
κρύψες εν τέλει? Περνάει ρε παιδί μου. Εγώ βγαίνω έξω για ποτάκια άμα θες. Ναι. Έτσι όπως είσαι, ναι. Το μαύρο αυτό. Για πολλά ποτάκια. Εδώ. Όμως για να Για να δικαιολογηθεί. Ναι. Αυτό εδώ τι είναι? Είναι άποψη. Το Και το γιο, κραγιόν είναι εντάξει, ok. ναι. Έτσι, δηλαδή είναι ok, είδες. Ναι. Έχω μέλλον. Ναι. Να σε βάψω και την επόμενη φορά. Ναι. Ναι. Για Αλλά ένα κανονικά event. όμως. Για ένα event. Ναι. Για να πάμε σε ένα γάμο. Και θα πεις Make-up by Johnny Dior. Ωραία, τέλεια. Και τι, τώρα ότι μου γράφει και τι πρέπει να κάνουμε κάτι. Ναι. Τι? Να ενημερώσουμε τελείως το βίντεο ότι αυτή είμαι. Αυτή είσαι. Έτσι με έκανε. Αυτό λοιπόν ήταν το μακιγιάζ που μου έκανε ο Γιάννης. Αυτό. Αυτό, όχι αυτό. Εδώ. Αυτό θέλει να το τονίσει Αυτό, κιόλας γιατί να θεωρεί βλέπετε ότι είναι γιατί καλύτερο από το ναι. δικό μου. Αυτό Αυτό είναι είναι το καλό, το μακιγιάζ. Και μετά έχεις ένα boring κλασικό σου δάνα, Ναι, make-up αυτά, ναι, το τα δουλειά σου βαριέσαι, χωρίς τι ναι. κάνετε και τα λοιπά και εσύ Το με- είδαμε, το πούμε. Εγώ θα ήθελα να ξαναέρθει στο κανάλι. Κοίτα, αν με ζητήσει ο κόσμος δεν θα αρνηθώ. Γιατί άμα είναι να μοιραστούμε αυτή τη Θέλεις- γνώση με τους υπόλοιπους. Σοβαρά τώρα. Θέλεις να έρθεις σε ένα από τα επόμενα βίντεο να μιλήσουμε για σειρές που είναι η δουλειά σου. Ναι, αγάπη μου, εγώ δεν που κάνω σου κάτι άλλο. αρέσει. Μα σειρές μοιράω και Ω, ταινίες. ωραία, ωραία. Αλλά αυτό της Νάρας πολύ ωραίο πάντως, θα το πούμε. Δεν Not νομίζω ότι τα sponsored. κορίτσια ενδιαφέρονται τώρα γι' αυτό. Νομίζω ότι θέλουν να δουν πιο κορίτσια. Τι λες καλέ, θέλουνε. Οπότε λοιπόν, αν θέλετε το Γιάννη σε επόμενο βίντεο, περιμένουμε τα σχόλιά σας. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. You nailed it, babe. I know I did. Ναι. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε. Πες. Like και subscribe εδώ. Πού ή κάπου εδώ. Εδώ, κάπου θα το βάλουμε. Στο Θα το βάλουμε. subscribe button. Button. Button, Εγώ λέω να subscribe. το βάλουμε εδώ. Αυτά από μας. Αυτά από εμάς. Γεια σας κορίτσια μας. Γεια σας. Λίγο κορίτσι. Αυτά από εμάς, αυτά από το Γιάννη. Ναι. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Normal. Γεια. Γεια σας.